θύμισε λίγο προεκλογικό κλίμα, αλλά εκλογές έχουμε σε 2 χρόνια από τώρα. Θα είμαι πάλι εδώ και θα τις κερδίσουμε και αυτές. Δημαρχέ μου, φίλες και φίλοι, θέλησα σήμερα να βρεθώ μαζί σας σε μια σύντομη περιοδεία στη Δυτική Θεσσαλονίκη, αφενός για να επαναλάβω το έντονο και έμπρακτο ενδιαφέρον μου για την περιοχή σας, αφετέρου να πάρω δύναμη από την αγάπη σας, το χειροκρότημά σας, τον ενθουσιασμό σας και να συνεχίσουμε αυτό το δύσκολο έργο το οποίο ξεκινήσαμε. Θα είναι έτοιμο το πρώτο εξάμηνο του 2027. Κατανοούν νομίζω όλοι οι Θεσσαλονικείς ότι αυτή η μικρή ταλαιπωρία την οποία υφίστανται αξίζει τον κόπο, διότι βλέπουν το εργοτάξιο να είναι ανοιχτό. Δουλεύουν μόνο σε αυτό το εργοτάξιο παραπάνω από 600 συμπολίτες μας από τη Βόρεια Ελλάδα και θα είναι έτοιμο και θα δώσει μια πολύ σημαντική ανακούφιση στο κυκλοφοριακό πρόβλημα της πόλης. Μαζί με το μετρό, το οποίο έχει αλλάξει την όψη της Θεσσαλονίκης, αλλά ένα μετρό το οποίο δεν θα πάει μόνο μέχρι την Καλαμαριά, θα έρθει και στη δυτική, βορειοδυτική Θεσσαλονίκη με τις μελέτες να ξεκινούν άμεσα. Αλλά προφανώς δεν σταματάμε μόνο εκεί. Το πάρκο Παύλου Μελά. Θυμάμαι την πρώτη φορά που το επισκέφτηκα, εγκαταλελειμμένα κτίρια, μισογκρεμισμένα κτίρια, ένας χώρος αφαξίωσης. Σήμερα πήγα και επισκέφτηκα το κτίριο που θα γίνει το Κεντρικό Μουσείο της Ιστορίας της πόλης. Θα είναι έτοιμο το Δεκέμβριο του 2025. 14 εκατομμύρια ευρώ χρηματοδότηση από το Ταμείο Ανάκαμψης. Μαζί με το Μουσείο της Εθνικής Αντίστασης, το Μουσείο του Προσφυγικού Ελληνισμού, τόσο σημαντικό για την ταυτότητα της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Και έναν καταπληκτικό χώρο πρασίνου, μαζί με το Δημαρχείο του Δήμου Παύλου Μελά, θα συγκροτήσουν στο στρατόπεδο αυτό έναν υπερτοπικό πόλο πρασίνου, τον οποίο θα αξιοποιήσουν όλοι οι κάτοικοι της Δυτικής Θεσσαλονίκης. Στο μέτωπο της υγείας θα έχετε στη Θεσσαλονίκη, στη Βόρειο Ελλάδα, και το λέω με τα λόγου γνώσης, το πιο όμορφο παιδιατρικό νοσοκομείο της Ευρώπης, όχι της Ελλάδος, της Ευρώπης. Κατασκευάζεται, θα είναι έτοιμο τον Ιανουάριο του 2027. Η απόφαση για το νέο αντικαρκινικό στο στρατόπεδο Καρατάσου έχει ήδη ληφθεί και το έργο αυτό σχεδιάζεται και θα δρομολογηθεί και αυτό μαζί με πολλές παρεμβάσεις